Λοιπόν, κλείνω και ακούστε με. Υπάρχει έλλειμμα πολιτικής στη χώρα μας. Δεν υπάρχει εθνική στρατηγική. Γιατί δεν υπάρχει Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας. Γιατί αν υπήρχαν αυτά, δεν θα τα συζητούσαμε. Επιπλέον, δεν θα επιτρέπαμε σε κανένα κύριο Νίμιτς να μας κουνάει το δάχτυλο και να μας επιβάλλει την άποψή του. Να δεσμευθούν λοιπόν όλοι αυτοί οι οποίοι έχουν τις τύχες της Ελλάδος ότι θα λειτουργούν με το συμφέρον. Γιατί πρέπει να γνωρίζουν κάτι. Ότι εάν δεν σεβαστούν την ιστορία μας και τους το διαμηνύουμε σε κάθε τόνο και υπογράψουν συμφωνία που θα περιέχει τον όρο Μακεδονία, θα μας βρουν μπροστά τους. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Μέσα στα πλαίσια και τους κανόνες του συντάγματος, αλλά και της αληθινής δημοκρατίας και όχι αυτής που επαγγέλλονται. Σήμερα λοιπόν μιλήσατε εσείς, ο κυρίαρχος λαός, φωνή λαού, οργή Θεού.